σοβαρό. Όλα αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως βασίζονται σε 4 όρους. Παραίτηση υπέρ των δανειστών από όλα τα δικαιώματα εθνικής κυριαρχίας και απόλυτης ασυλίας που παρέχει το διεθνές δίκαιο σε κάθε κράτος για την προστασία ζωτικής σημασίας αγαθών του. Δεύτερος όρος. Αυτά είναι το μνημόνιο, το μεσοπρόθεσμο που ψηφίσανε οι κύριοι. Δέσμευση του συνόλου της δημόσιας περιουσίας υπέρ των δανειστών. Τρίτος όρος. Οι δανειακές μας συμβάσεις, τα μνημόνια, υπάγονται υποχρεωτικά στο αγγλικό δίκαιο και οι δικαστικές αποφάσεις είναι απόλυτα εκτελεστές και δεσμευτικές για την Ελλάδα. Με τον όρο αυτό αντιμετωπίζεται το δανειζόμενο κράτος ως οδιώτης και ως όχι κράτος. Και λέει εδώ, δεν μπορεί να επικαλεστεί τα δικαιώματα και την προστασία που παρέχει το διεθνές δίκαιο. Το κράτος ως οφείλετες δεν μπορεί να επικαλεστεί απέναντι στους δανειστές του ούτε τα δικαιώματα που του παρέχει το ελληνικό δίκαιο. Και ο τέταρτος όρος, ο επαχθής. Οι δανειστές έχουν το δικαίωμα να μεταβιβάζουν τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις τους από τις δανειακές συμβάσεις σε τρίτο κράτος ή πρόσωπο. Ο κύριος Σαϊδόνης ήταν υπουργός, τα ψήφισε. Και ο κύριος Κυριαζίδης συμφωνεί με τον κύριο Σαμαρά προηγουμένως που διάβασα την επιστολή του. Εδώ κύριε, τι θέλετε. Παραδώσαμε την πατρίδα στους ξένους. Ευχαριστώ. Κύριε Λοιπόν, τώρα εγώ πρέπει να απαντήσω αυτό που ο κύριος Μορφός, από ό,τι καταλαβαίνω. Τοποθετηθείτε. Εκτός αν δεν θέλετε. Το δικαίωμά σας. Λοιπόν, πώς θα απαντήσετε, εσείς. Ένα θέμα. ΕΟΠΗ. Πάντως, πριν ξεκινήσετε, να σας πω ότι υπάρχει και ένα ερώτημα για εσάς που αφορά στην αμυγδαλέζα. Στο πόσο σύντομο διάστημα κάνετε την αμυγδαλέζα και ακόμα εκκρεμούν οι φυλακές νικηφόρους. Θα συνεχίσω, νομίζω ότι θα έχουμε συζητήσει προεκλογικά. Όχι, απλώς το μεταφέρω για να μην λένε οι τηλεθεατές μας ότι κάνουμε επιλεκτικά. Θα τα επαναλάβω. Λοιπόν, ΕΟΠΗ είναι μία από τις μεγαλύτερες τομές που έχουν γίνει ποτέ στον χώρο της υγείας. Γιατί ενοποιείται λοιπόν όλη η υπόθεση όλων των ταμείων σε ένα φορέα και ένας φορέας λοιπόν παράγει πολιτική. Προβλήματα, ναι, έχει πολλά. Γιατί είναι ένας νέος φορέας. Ένας νεοσύστατος φορέας που εκ των πραγμάτων καταλαβαίνετε η ενοποίηση και μόνο πολλών ταμείων, αυτό και μόνο, οργανωτικά δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Γιατί υπάρχει σήμερα το πρόβλημα, γιατί προκύπτει το πρόβλημα με τα φάρμακα, γιατί δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Γιατί δεν υπάρχει χρηματοδότηση, γιατί δεν μας δώσαν 1 δισεκατομμύριο που αφορούν στις κοινωνικές δαπάνες οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, από τα 6,5 δισεκατομμύρια από τα 6,5 που μας οφείλαν. Μας δώσαν λοιπόν 4,5. Μας ταρίσαν 1,2 δισεκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος, από την δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε τις ανάγκες μας. Και αυτή τη στιγμή παρουσιάζεται πρόβλημα. Για ποιον άλλο λόγο παρουσιάζεται το πρόβλημα? Γιατί οι φαρμακευτικές εταιρείες έχουν κλείσει την πίστοση στους φαρμακοποιούς, γιατί για διάφορους λόγους η φαρμακοβιομηχανία εκβιάζει και πιέζει, γιατί έχασε το μεγάλο πάρτι. Θα θυμίσω ότι το σύνολο της φαρμακευτικής δαπάνης από 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ το 2004 πήγε στα 9 και κάτι το 2009. Αυτό το πάρτι τελείωσε. Η μείωση σε ό,τι αφορά την φαρμακευτική δαπάνη έχει πέσει περίπου στα 2,5 δις. Σήμερα λοιπόν η φαρμακοβιομηχανία εκβιάζει, πιέζει, έχει κλείσει την στρόφιγγα και την πίστοση προς φαρμακοποιούς. Οι φαρμακοποιοί είναι εκ των πραγμάτων αναγκασμένοι γιατί δεν αντέχουν να πάρουν το βάρος το οικονομικό των ασθενών και μετακυλείται το βάρος στους ασθενείς. Άρα λοιπόν το θέμα είναι τόσο απλό, μα τόσο απλό. Αυτή η χώρα λοιπόν με τα δεδομένα τα οποία σήμερα ισχύουν δεν έχει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσει βασικές κοινωνικές ανάγκες, το να δώσει δηλαδή φάρμακα στις πιο ευπαθείς κοινωνικές μας ομάδες. Και σήμερα τώρα εδώ μιλάμε για πολιτικές όπου θα έρθουν αύριο κάποιοι και ξαφνικά θα χτυπήσουν ένα κουμπί έτσι και θα καταγγείλουν τα πάντα και αύριο το πρωί πιστεύουν ότι θα υπάρχει σκόνη μόνο σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή, εγώ πραγματικά πιστεύω ότι βλέποντας όλη αυτή την πολιτική φιλολογία που αναπτύσσεται, με τρομάζει πραγματικά η προσπάθεια μέσα από την οποία καταβάλλεται ο πολύ εύκολος πολιτικός λόγος. Δεύτερο θέμα τώρα. Σε σχέση με το μεταναστευτικό, είχα πει λοιπόν ότι η περίοδος όπου υπήρξαν ανακοινώσεις προεκλογικά, ήταν μια ανακοίνωση η οποία είχε να κάνει με εκλογικές στοχεύσεις. Εγώ είπα ότι δεν μπορεί σε μια προεκλογική περίοδο να υπάρχουν αποσπασματικές πολιτικές. Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα που λέγεται μεταναστευτικό. Πρέπει συλλογικά μια πολιτική να το αντιμετωπίσει και πιστεύω ότι τα κέντρα όπου μέσα εκεί αυτοί οι οποίοι παράνομα μπαίνουν στη χώρα, θα μπορείς να τους φιλοξενείς για να κάνεις την ταυτοποίηση και να τους κάνεις την επαναπροώθηση προς τα πίσω, είναι κάτι το οποίο είναι αναγκαίο. Δηλαδή, δεν μπορεί να υπάρχει κάθε μέρα, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, ότι περίπου 130 άτομα εισραίουν στη χώρα μας. Κάθε μέρα. Δεν ξέρω από 120.000 το χρόνο μπαίνουν, κύριε Ιδόνη. Κάθε μέρα. 120.000 το χρόνο. Οι άνθρωποι, αν δεν νιώσουν εδώ ότι υπάρχει ένας ουσιαστικός έλεγχος, και το εδώ δεν είναι ένα ξέφρενο αμπέλι,
Όπου εκ των πραγμάτων η χώρα δεν μπορεί να σηκώσει τόσο πολύ μεγάλο μεταναστευτικό κύμα. Δεν έχει πια τα όρια να τα σηκώσει. Και πρέπει να μπουν κανόνες μέσα από τους οποίους θα ελέγξουμε και τις ροές και φυσικά αυτούς τους ανθρώπους δεν θα τους εκτελέσουμε. Και επαναδιαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη συλλήξη των δεδομένων που κάνει αποθήκη την Ελλάδα. Πρέπει να σεβαστούμε όλους τους διεθνείς κανόνες που ισχύουν και πρέπει αυτή η χώρα να αναπτύξει δομές, αλλά να αναπτύξει και τη φύλαξή της, να μπορέσει να κλείσει ένα τεράστιο θέμα. Και είναι αλήθεια ότι έχουν γίνει βήματα όχι σημαντικά, και είναι ένα θέμα το οποίο είναι ανοιχτό ακόμη. Οι λαθρομετανάστες στοιχίζουν αρκετά εκατομμύρια κάθε μήνα, τα οποία τα στερούν από τον ελληνικό λαό. Και οι καρκινοπαθείς δεν έχουν φάρμακα. Οι λαθρομετανάστες στοιχίζουν πολλά εκατομμύρια. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Μια μικρή διακοπή. Ακούστε με λιγάκι από το control. Πρέπει να μιλήσει και ο κύριος Κυριαζίδης. Δεν μπορώ να διακόψω τώρα τον κύριο Αγγελίδη. Να ολοκληρώσει ο κύριος Αγγελίδης να πάμε στον κύριο Κυριαζίδη. Ωραία, λοιπόν. Κλείνω και λέω ότι πολύ έξυπνα οι πολιτικές δυνάμεις έχουν μεταφέρει την συζήτηση στην υπόθεση μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Εγώ δεν μπαίνω σε αυτό το δίλημμα. Και το οποίο λέω είναι πάρα πολύ απλό, ότι η χώρα αυτή έφτασε σε ένα σημείο το 2009 να παράξει ένα έλλειμμα 36 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή για να καλύψουμε τις ανάγκες μας, να πληρώσουμε τους καρκινοπαθείς, να πληρώσουμε τα επιδόματα ανεργίας, να πληρώσουμε τα επιδόματα πρόνοιας, χρειαζόταν τους μισθούς, τις συντάξεις, το ρεύμα, το φως, τα πάντα. Φτάσαμε σε ένα σημείο λοιπόν να ξοδέψουμε το 2009 36 δισεκατομμύρια ευρώ παραπάνω από αυτά τα οποία παρήγαμε. Αυτό λοιπόν ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσε να συνεχιστεί. Αυτή η χώρα λοιπόν ή θα αλλάξει τον εαυτό της ή δυστυχώς θα αντιμετωπίσει χειρότερα προβλήματα από αυτά τα οποία βιώνει σήμερα. Εγώ δεν θέλω να δω μια χώρα που να βιώνει χειρότερα προβλήματα, γιατί έχω παιδιά τα οποία θα μείνουν σε αυτή τη χώρα, δεν θα μετικήσουν γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να μετικήσουν και θέλουν να μπορέσουν να κατοικήσουν σε αυτή τη χώρα. Και εκείνο που επαναλαμβάνω χρειάζεται είναι υπευθυνότητα από το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων και δεν χρειάζονται υπερφύαλες προσεγγίσεις, οι οποίες ξαφνικά, φυσώντας το λιχνάδι του Αραντίν, θα δώσουμε λύση στα προβλήματα. Και κοινά σημεία χρειάζεται όμως για συνεργασία. Κύριε Κυριαζίδη, ο λόγος σε εσάς και κλείνουμε με τον κύριο Κυριαζίδη. Δέχομαι και αντιλαμβάνομαι την αγωνία του κ. Ζουλοκτού με την έννοια ότι δίνει τις εξετάσεις του ενόψει των εκλογών. Δίνει ένα προσωπικό αγώνα. Είναι προσωπικό αγώνα και το καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και, εντάξει, και τον τόνο και όλα αυτά το δεκτά. Όμως μέχρι ένα σημείο και το καταλαβαίνουμε όλοι πάρα πολύ καλά. Σε ό,τι αφορά την προσπάθεια να μεταφερθεί το βάρος του μνημονίου ότι είμαστε το ίδιο, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία, εμείς τον υπογράψαμε, λάθος. Ως φιλομνημονιακή και ίδιο. 2 χρόνια έδινε η Νέα Δημοκρατία τη μάχη της για το μνημόνιο και καλώς την έδινε, γιατί έδινε, αν θέλετε, και ένα πάτημα σε ό,τι αφορά την κυβέρνηση του Πασόκ, όπως λέχθηκε, και αν ήταν, δεν ξέρω τι ήταν αυτό, να μπορεί και η ίδια πάνω σε αυτή την αντίρρηση, αντιπολίτευση, να κάνει τα δικά της βήματα, άσχετα αν δεν έκανε. Δηλαδή, έκανε πλάτες η Νέα Δημοκρατία με τη φωνή της, με την αντίστασή της. Φαντάσου να έλεγε ναι και η Νέα Δημοκρατία. Άρα, βοήθησε την πατρίδα στα 2 χρόνια αυτά με την έννοια και τις θέσεις ό,τι αφορά κατά του μνημονίου. Και βεβαίως ήρθε στη συνέχεια με δικές της προτάσεις και στο Ζάπιο 1 και Ζάπιο 2 και με την προσπάθειά της να πείσει και την Ευρώπη ότι κάνει λάθος για το μνημόνιο και ότι αυτό δημιουργεί μόνο ύφεση, το έλεγε επί 2 χρόνια. Κανείς άλλος δεν το έλεγε αυτό. Για να είμαστε καθαροί, σε ό,τι αφορά την επόμενη μέρα, τη Δανειακή Σύμβαση, δεν θα υπήρχε επόμενη μέρα, το λέμε και τώρα. Όπως και γι' αυτό ακριβώς λέμε πρέπει να υπάρξει κυβέρνηση και είδατε την αναδίπλωση και του ΣΥΡΙΖΑ πλέον με την έννοια ότι τώρα και αυτό το συζητάει. Ενώ μέχρι τώρα δεν συζητούσε. Όλες δηλαδή τελικά οι πολιτικές δυνάμεις συνέκλειναν σε αυτό που αρχικά έλεγε η Νέα Δημοκρατία. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Όσο και αν θέλετε κάποιοι να προσπαθούν τώρα κατά κάποιο τρόπο να την αλλοιώσουν. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα που δεν θα έπρεπε να είναι για τη χώρα μας, όπως το πολιτικό σύστημα έφερε τα πράγματα. Και εδώ θα συμφωνήσουμε σε πάρα πολλά. Ότι αυτός ο κύκλος του πολιτικού αυτού συστήματος έχει κλείσει, πρέπει να το μεταφέρουμε όλοι μας. Ως εδώ και μη παρέκει. Όμως προέχει η πατρίδα, η χώρα, στο σημείο που βρισκόμαστε. Η επαύριο μέρα. Γιατί έγινε λόγος εδώ για τα φάρμακα και όλα αυτά. Αναφέρει και ο κύριος Σαϊδόνης ότι ξέρετε, αν δεν παίρναμε αυτή την δυνατότητα του δανείου με την έννοια της χορήγησης και μας περιέκοψαν το 1 δις, ορίστε η κατάσταση. Μα αυτή η κατάσταση θα ήταν σε
πολλά επίπεδα. Δεν είναι έτσι, κύριε. Δεν είναι έτσι. Τα χρήματα του δανείου δεν πάνε στα φάρμακα. Έλεος δηλαδή. Μην τρελαθούμε τελείως. Το ξέρουμε αυτό. Σας παρακαλώ. Αυτά λείπουν από το πρωτογενές έλλειμμα, κύριε. Δεν είναι από εκεί. Κύριε Κυριάκη, είναι λάθος. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε, αλλά. Μα έτσι είναι. Η αλήθεια, να πούμε την αλήθεια. Αυτά τα 5 ήταν λεφτά για να ενισχυθεί η επιστροφή του ΦΠΑ, τα νοσοκομεία, οφειλές. Εάν δεν θέλετε να το καταλάβετε, αυτό είναι ζήτημα σας. Συνεχίστε. Μα μην λέμε τώρα πράγματα που δεν ισχύουν. Το κακό μνημόνιο ήταν εσωτερικό. Ήταν όρος εξάλληψης όλων των θέσεων. Συγγνώμη, κύριε Γιάζη. Τι να προσθέσω, δεν έχει άλλο χρόνο. Πήραμε και από το δελτίο των ειδήσεων. Ολοκληρώστε, κύριε Γιάζη. Αυτό το μεγάλο ποσό ήταν εσωτερικό για τη χώρα. Να λειτουργήσουν επιχειρήσεις με όλα τα ζητήματα, να περπατήσει, να υπάρξει μια επένδυση, να υπάρξει ένα μεροκάματο. Βλέπουμε την αντιμετώπιση του. Και βεβαίως το αντιλαμβανόμαστε γιατί γίνεται. Δεν θέλω να μπω σε ζητήματα της λαθρομετανάστευσης, ένα ζήτημα που το ξέρω πάρα πολύ καλά και εδώ πράγματι υπήρξε μεγάλο λάθος και συνεχίζει να υπάρχει μεγάλο λάθος. Χαίρομαι που ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας σήμερα και πρόεδρος μου αναφέρθηκε για το ζήτημα αυτό, με την έξοδο αυτών των ανθρώπων και με τον τρόπο ανέφερε πώς θα γίνει αυτή η μαζική, αν θέλετε, έξοδος των λαθρομεταναστών από τη χώρα και αυτό είναι βασικό. Και έρχομαι σε ένα ζήτημα που θα σας παρακαλώ επειδή κλείνουμε. Επειδή ο τόπος μας και η δρά μας ταλαιπωρήθηκε τα προηγούμενα χρόνια από μία μη συμφωνία μεταξύ μας, μεταξύ των τηλεοπτικών εκπροσώπων και των αυτοδιοικητικών, παρακάλεσα και το είπα από την αρχή και το λέω και τώρα δημόσια. Δεν θα με ενοχλήσει από τη Δευτέρα αν ένα ζήτημα προβληθεί από τον Α βουλευτή ως δικό του ζήτημα και ενισχυθεί από πλευρά μου. Και εξυπηρετεί τον τόπο φυσικά. Από την πρώτη μέρα θα παρακαλέσω και θα συγκαλέσουμε μαζί, όλοι μαζί, και ο αντιπεριφερειάρχης και οι βουλευτές και η αυτοδιοίκηση, δήμαρχοι κλπ. Να καθίσουμε μαζί, να κάνουμε ένα πλάνο για τη δράμη μας. Και να πέσουμε όλοι μαζί σε ό,τι αφορά ζητήματα. Που θα τα ταξινομήσουμε, θα βάλουμε προτεραιότητες και όλα αυτά. Και πιστεύω, αν ο δραμηνός λαός κληθεί, όταν μας βλέπει κοινά να αντιμετωπίζουμε ζητήματα που τον αφορούν, θα είναι παρόν και θα είναι μαζικά παρόν. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα για το νοσοκομείο, πώς βρέθηκε η ΜΕΘ κλπ. Να μιλήσω για τα τμήματα εινολογίας που δεν τα πολεμήσαμε. Εμείς φταίξαμε. Για το μεταπτυχιακό τμήμα. Για τον τόπο μας, εμείς φταίξαμε ότι στερήθηκε ο τόπος. Άρα είναι μια ευκαιρία να κάνουμε μια αρχή. Και προσωπικά, ειλικρινά, θα σας το κάνω. Πέρα, αν θέλετε, και ενδεχομένως να βρεθώ και αντιμέτωπος με το κόμμα μου. Το λέω καθαρά. Το λέω δημόσια και θα παρακαλέσω, αγαπητέ Χρήστο, εσύ είσαι από τους εκλεγμένους, δεν ξέρω τι θα συμβεί για την τρίτη μονάδα. Εμείς θα προσπαθήσουμε. Να είστε σίγουροι, κύριε Κυριαζή, θα προσπαθήσουμε ως Νέα Δημοκρατία να έχουμε για τον δεύτερο βουλευτή μας. Μακάρι να. Δεύτερο βουλευτή, κύριε Κυριαζίδη, δεν βγάζετε, γιατί πρέπει να πιάσετε το μέτρο. 44%. Κύριε Κυριαζίδη, 44% πρέπει να πιάσετε. Μπορείτε στη δράμα να βγάλετε 40%. Ας την παράδοση με την Ελλάδα. Και αυτό θα το καπελώσετε. 44% θέλετε να βγάλετε στη δράμα για να πάρετε. Αυτό ποιο θα κάνει, δηλαδή. Τι λέτε, κύριε Κυριαζίδη, σπέκουλα μας κάνετε. Καλά δεν καταλάβετε τι κάνετε. Έχετε χαλάσει τελείως την μπάλα. 33% είναι το μέτρο. 33%. Όχι, κύριε, να σας πω κάτι. Κύριε Ηλιάδη, ακούστε με λιγάκι. 33% είναι το μέτρο. Ακούστε να τα ακούσει ο κόσμος. 33 είναι το μέτρο και πρέπει να πάρετε το ποσοστό του τρίτου κόμματος. 44%. Πρέπει να βγάλετε και να πάρετε δεύτερη έδρα. Να μας αποκλείσετε και την προσπάθεια. Η έδρα είναι των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Είμαστε εδώ σταθεροί στις ιδέες μας και εμείς θα είμαστε η δύναμη εγγύησης. Θα το ξέρετε. Να μας απογορεύσετε να προσπαθήσουμε. Δεν κάνει αυτό. Εσείς κάνετε σπέκουλα. Μην κάνουμε προσπάθεια. Άλλο η προσπάθεια, άλλο η σπέκουλα. Αυτά που λέτε είναι ψέματα. 45% πρέπει να βγάλετε στην τράπεζα. Είπα θα προσπαθήσουμε. Δεν υπάρχει Λίβιο Κασιδιάρης από εδώ. Έτσι ακριβώς. Αυτά δεν τα βγάζαμε, δεν είχαμε εποχές άλλες. Αν αυτόν τον δυναμισμό τον έδειχναν όλοι στη διεκδίκηση πολλών θεμάτων και για την πατρίδα και για τη δράμα, τότε εδώ θα ήταν πραγματικά ένας παράδεισος και δεν θα τρέχαμε στους δανειστές. Εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Έχω προσπαθήσει στα 2,5 χρόνια κυβερνητικής μου για πάρα πολλά πράγματα και δεν έχω δείξει κανέναν ενδοτισμό. Αντίθετα, υπερασπίστηκα. Όχι, δεν εννοώ για ενδοτισμό, όχι άλλο πράγμα εννοώ. Για συνεργασία μιλώ. Τα συμφέροντα για καλή συνεργασία σε μια πάρα πολύ δύσκολη οικονομική περίοδο. Δεν κατηγόρησα κανέναν για ενδοτισμό. Και αποδέχομαι την επόμενη μέρα βλέπω, σας το έλεγα και στο παρελθόν, εμένα περισσότερο με νοιάζει και με δυσκολεύει η επόμενη μέρα παρά η μέρα των εκλογών.
Και αυτό αποδείχθηκε και από την επιλογή του. Αυτό σκέφτεστε όλοι. Εγώ να σας ευχαριστήσω, με τον καθένα ξεχωριστά. Τον κύριο Αηδόν, τον κύριο Κυριαζίδη, τον κύριο Σμολοκτό, τον κύριο Κυριαζίδη, τον κύριο Αηδόν και τον κύριο Σμολοκτό, για να μην χαλάσω ούτε τη δεοντολογία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Είπαμε για μια ώρα, αλλά ξεφύγαμε πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ χρήσιμη και για πρώτη φορά τέτοια συζήτηση με τους εκλεγμένους, τουλάχιστον από την πρώτη φορά, βουλευτές των νομών. Έγινε και όλοι τις θέλουν. Εμείς θα είμαστε εδώ και θα το αποδεχόμαστε. Θα σας αποχαιρετήσουμε τώρα. Θα προκαλώ δημόσια. Εμάς μας αρέσουν οι προκλήσεις. Σας το λέω και μάλιστα υπεύθυνα και αν θέλετε το υπογράφουμε κιόλας. Οι παρόντες το έχουν αποδείξει. Οι παρόντες, μιλώ για τον Παναγιώτη και για μένα και για τον Παναγιώτη. Το έχουν αποδείξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαστε καλά. Γεια σας, να είστε καλά. Γεια σας, να είστε καλά. Θα τα ανανεώσουμε το ραντεβού μας αύριο. Θα έχουμε σήμερα στις 9 μια έκτακτη εκπομπή εκλογές 2012 και αμέσως μετά Ζόγκλα.gr. Πες το και εσύ. Λοιπόν, τι να πω τώρα. Τα είπε ο Παναγιώτης, δεν πειράζει. Εγώ σας χαιρετώ. Τα λέμε αύριο το μεσημέρι. Να είστε καλά. Γεια σας.